Είμαστε εδώ από το 2010 και προσπαθούμε να κρατήσουμε ήθη και έθιμα με δύσκολες συνθήκες. Το μόνο εύλογο που έχουμε είναι μια αίθουσα που ευχαριστούμε πάρα πολύ το Δήμο Ναυπλίου που κάθε χρόνο μας την παραχωρεί δωρεάν. Είναι μεγάλη τιμή για εμάς που κρατάμε αυτά τα σκύπτρα της παράδοσης, που έχουμε τον κόσμο των Ηρίων δίπλα μας, που φέτος ξεκίνησε μια νέα ομαδίτσα παιδική και ευχαριστούμε πάρα πολύ τους γονείς για αυτή την συμμετοχή. Να ευχαριστήσουμε τον Πολιτιστικό Σύλλογο Τραχιάς που έχει έρθει απόψε μαζί μας για να χορέψει και την χοροδία από το χορευτικό της Αρχαίας Επιδαύρου για να τραγουδήσει μαζί με τους χορευτές παραδοσιακά τραγούδια της Ελλάδας. Ο χοράρχης της χοροδίας μας είναι ο Σωτήρης ο Λεωνάρδος, του Παπαγιώργη ο γιος. Καλησπέρα και από μένα. Καλώς ορίσατε οι φιλοξενούμενοι που έχετε έρθει από τα διάφορα άλλα χωριά. Συγχαρητήρια στον Νίκο εδώ πέρα και στα χαρακτηριστικά όλα. Χρειαζόμαστε και διασκέδαση οπωσδήποτε τούτη την εποχή που ζούμε. Αλλά βλέπω αρκετό κόσμο απόψε και χαίρομαι και μακάρι να είχα και στο ναό τόσο κόσμο, στη λειτουργία. Είδα γριές, γέρους, μικρά παιδιά, όλοι παρόντες εδώ. Δεν ξέρω μήπως κάτι δεν κάνουμε καλά κι εμείς. Θα το ρίξουμε στο χορό, να αφήσουμε την λειτουργία. Όχι, δεν γίνεται. Στη Τραχιά το πρώτο πρόγραμμα, σαν τη Σωριά στο Κάστρο. Συρτός χορός, μεικτός αποτυχίως σε ζευγάρια. Τέτοιο κάστρο δεν είδα, σαν το κάστρο της Σωριάς. Τούτοι το πολέμουσαν χρόνους 12.
λάδα του κορμιού σου. Βάχη, βάχη, καημό ποχή αγάπη. Αχ, τα μαλλιά σου κύκλες, κύκλες, αχ, να σ' αγκάλιαζα τις νύχτες. Ο δεσπότης απαντάει, λάβεται υπομονή. Να ρωτήσω, να ξετάξω που είναι η καλή γαμπρή. Να ρωτήσω στα χωριά τον παπά και την παπαδιά. Να ρωτήσω στα χωριά τον παπά και την παπαδιά. Κάτω στη μεγάλη χώρα σκούτουρα το μαγαζί, εκεί πάνε και συχνάζουν όλο
Εσχής Εχήρ, Κιουτάχια, Αφιών Καραχισάρ. Από την αφήγηση του παππού μου, Παναγή Παναγιώτη του Γεωργίου, με καταγωγή από την Πουλακίδα Ναυπλίου. Ήταν στρατιώτης στην πρώτη γραμμή σε αυτό το μέτωπο, σε ηλικία 21 ετών. Ο ελληνικός στρατός καταδίωκε τους Τούρκους προς τα μέσα, προς την Άγκυρα. Εκεί που ήταν όλα καλά, διαπίστωσαν ότι έμειναν από πυρομαχικά. Σταματήσει ο ανεφοδιασμός. Δεν είχαν ούτε μία σφαίρα. Οι Τούρκοι το αντιλήφθηκαν και άρχισε η αντίστροφη μέτρηση. Εκεί που έτρεχαν να σωθούν, γύρισαν προς τα πίσω και άρχισαν να κυνηγούν τους δικούς μας. Οι Έλληνες στρατιώτες, επειδή τα όπλα ήταν πλέον άχρηστα και βαριά, τα πέταξαν και έτρεχαν προς τη Σμύρνη, προς τα παράλια, προς την αφετηρία τους. Οι Τούρκοι άρχισαν να σκοτώνουν τους Έλληνες άοπλους στρατιώτες. Ο Παναγής, μαζί με 200 ακόμα Έλληνες στρατιώτες, βρέθηκε περικυκλωμένος από το τουρκικό υπηκό. Όπως τους είχαν κυκλωμένους, ο Τούρκος αξιωματικός έδωσε εντολή να τους κόψουν τα κεφάλια. Βγάζουν τα σπαθιά οι Τούρκοι και πάνω από τα άλογα, όπου ήταν, άρχισαν να τους χτυπούν τα κεφάλια. Επικράτησε κόλαση από το θόρυβο των σπαθιών, των αλόγων, τα ποδοβολητά, τις απελπισμένες κραυγές των στρατιωτών. Γέμισε ο τόπος με αίμα. Τους σκότωσαν όλους. Ο μόνος που επέζησε εκεί ήταν ο Παναγής. Βλέποντας τον Τούρκο υπαία να κατεβάζει με φόρα το σπαθί του προς το κεφάλι του, κάνει ελιγμό και δέχεται το χτύπημα στην πλάτη, όπου φορούσε την εξάρτηση, την παλάσκα όπως την έλεγαν, η οποία συγκράτησε την ορμή του σπαθιού, κόπηκε όμως βαθιά, διαγώνια στην πλάτη του και αιμόφυρτος έπεσε στο έδαφος. Προς στιγμή φάνηκε νεκρός. Παρίστανε τον πεθαμένο για ώρα, καθώς το υπηκό περνούσε και τσέκαρε τα πτώματα. Όταν έφυγαν, σήκωσε το κεφάλι και είδε γύρω του την απόλυτη καταστροφή. Ήταν όλοι νεκροί. Από το χτύπημα αιμορραγούσε. Άρχισε να χάνει τις αισθήσεις του. Κατάλαβε πως δεν μπορούσε να σηκωθεί όρθιος. Σύρθηκε και ακούμπησε το σώμα του σε ένα βράχο. Είπε ξέψυχα στον εαυτό του: «Θα μείνω εδώ μέχρι να πεθάνω». Περίμενε να έρθει το τέλος. Τότε είδε μπροστά του να έχει σταματήσει ένας καβαλάρης, στρατιώτης Έλληνας, πάνω σε ένα κόκκινο άλογο. Του είπε: «Βόηθα κι εσύ, βάλε λίγο δύναμη να ανέβεις στο άλογο». Τον ανέβασε στο άλογο και τον έφερε πίσω, εκεί που ήταν τα ελληνικά στρατεύματα. Στο δρόμο τον ρώτησε ο Παναγής: «Πες μου, ποιος είσαι, μου σώζεις τη ζωή, όταν γυρίσουμε στην Ελλάδα να έρθω να σε βρω». Τότε αυτός απάντησε: «Ρίχτω στο Θεό». Φτάσανε στον προορισμό και λέει του Παναγή: «Κατέβα τώρα, γιατί θέλω να μεταφέρω και άλλους τραυματίες». Οι συνθήκες που επικρατούσαν ήταν το απόλυτο χάος. Ο καθένας κοίταζε να σωθεί
και αυτός ο καβαλάρης πέρναγε μέσα από τις τουρκικές γραμμές με έναν τρόπο ανεξήγητο, απαρατήρητος, σαν αόρατος, έσωζε Έλληνες στρατιώτες, κουβαλούσε τραυματίες στη βάση του ελληνικού στρατού. Εκεί που νοσηλεύτηκε ο Παναγής ήταν και άλλοι που τους είχε μεταφέρει ο ίδιος καβαλάρης. Το κατάλαβε αυτό από τις περιγραφές που έκαναν μεταξύ τους οι στρατιώτες. Για την υπόλοιπη ζωή του ο Παναγής, τα 60 χρόνια που έζησε ακόμα, δεν έμαθε ποτέ ποιος ήταν ο καβαλάρης που του έσωσε τη ζωή. Λίγο πριν πεθάνει, παρουσιάστηκε στον ύπνο του και ακριβώς όπως ήταν τότε, πάνω στο κόκκινο άλογο. Του είπε, «Εγώ ήμουν που σου έσωσα τη ζωή. Με λένε Δημήτρη». Είχε το φωτοστέφανο του Αγίου γύρω από το κεφάλι του. 250.000 στρατιώτες επιχείρησαν στη Μικρά Ασία και σκοτώθηκαν 91.000. Πρώτη φορά, κυρίες και κύριοι, η πρωτοεμφανιζόμενη ομάδα συναντά τον παραδοσιακό χορό για φέτος. Τα παιδιά μας διάνυσαν μια χρονιά μαθαίνοντας διαφορετικούς χορούς ανά την Ελλάδα και καταλήγοντας εδώ απόψε να μας μεταφέρουν στην Ήπειρο. Περνάμε στους χορούς που θα μας παρουσιάσουν. Τούτο το καλοκαίρι, τραγούδι της αγάπης από την περιοχή της Θεσπρωτείας. Πρόκειται για ένα τραγούδι σε τρίσιμο ρυθμό.
γάμο. Εγώ μασική σου, αχ που έρχομαι κάθε βράδυ μέσα στο σπίτι σου. Στο φουστανάκι μου, αχ γιατί μ' αργόντο, μου
για να παίρνει ο νους μ' αέρα κι η καρδιά παρηγοριά, όπα κι η καρδιά παρηγοριά. Είδα κι ο νους μου έγινε περιμονή με την κρινή. Mama
του πρέπει να πεθάνει, κερνά παπαδιά τα σιτικά παιδιά. Άιντε όπλες, άιντε όπλες, άιντε όπλες, θα σου πάρω, θα σου μαγιά και παντόπλες. Άιντε όπλες, άιντε όπλες, άιντε όπλες, θα σου πάρω, θα σου μαγιά και παντόπλες. Για σένα και για μένα και όχι για άλλονα, δοθήκανε οι πόνοι και τα παράπονα.
βρόχης, λυσώδης μάχη, λυσώδης πάλι. Σε μια τέτοια λυσώδη μάχη, το 1921, ο Κωνσταντίνος τραυματίζεται σοβαρά και οδηγείται στο χειρουργείο. Μάλλον αυτά τα χειρουργεία που στείνονταν πρόχειρα στο πεδίο της μάχης. Ο αδερφός του, ο Παναγιώτης, χάνει τα ίχνη του. Η εκστρατεία συνεχίζεται. Οι αυτοσχεδιασμοί της πολιτικής και στρατιωτικής ηγεσίας οδηγούν το στράτευμα σε μία προέλαση που δεν έχει τύχη. Ο στρατός συμπτύσσεται στη γραμμή Εσκίσε Χίρ Κιουτάχια Αφιών Καραχισάρ. Η αντίστροφη μέτρηση για την καταστροφή έχει ξεκινήσει.
κοιτάζουνε. Χαμηλός έδαφος μου, χαμηλός έδαφος μου, χαμηλός έδαφος μου, γιατί με σπάζουνε. Κι από λίγο, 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 κι από λίγο, λίγο, κι από λίγο, λίγο, λίγο γίνεται πολύ. Ο συγγραφέας Ηλίας Βενέζης, 18 χρονών τότε, εχμαλωτίζεται από τους Τούρκους. Οδηγείται στα τάγματα εργασίας της Ανατολής, μαζί με 3.000 αϊβαλιώτες. Από αυτούς, 14 μήνες μετά, επιβιώνουν 23. Ο Βενέζης ανάμεσά τους. Στο βιβλίο του, το νούμερο 31328, αφηγείται τη φρίκη. Ένα πρωί, μας παίρνουν καμιά 60 σκλάβους, για αγκαρία. Μέσα στη Χαράδρα λογαριάζουν πως σκοτώθηκαν ίσα με 60.000 χριστιανοί από τη Σμύρνη και τη Μαγνησά τις πρώτες μέρες της καταστροφής. Τα κορμιά λιώσανε το χειμώνα και το νερό της Χαράδρας έσπρωξε τα κόκαλα. Τι θα γίνουν τόσα κόκαλα, αναρωτιέται ο ένας. Ο Μίλτος το κοίταζε ήρεμα. Κοπριά, σύντροφε. Τι έκανε, λέει. Κοπριά, σύντροφε, θα μοσκοποληθούν. Ποιότης έξτρα για χημικό λίπασμα. Σύμφωνα με εφημερίδες και μαρτυρίες του 1924, τουλάχιστον 3 φορές, καράβια φορτωμένα οστά πέρασαν από τα ελληνικά λιμάνια για να καταλήξουν στα ευρωπαϊκά. Η ιστορία μας απόψε κλείνει με τα λόγια του συγγραφέα.
Τίποτα δεν υπάρχει πιο βαθύ και πιο ιερό από ένα σώμα που βασανίζεται. Ο Ηλίας Βενέζης πέθανε το 1973. Στον τάφο του γράφτηκε μία λέξη. Γαλήνη. Κάνει την καρδούλα του κομμάτι.
Γιώργος Τραχιάς να ανοίξουμε ένα γλέντι. Συν εσάς όλους τους θεατές. Φεγγαριά τα κρυμμένα και τα λιώτικα.